Γεια χαρά! Αυτό είναι το δεύτερο βίντεο από την ενότητα Συναισθηματικά Ανώριμοι Γονείς. Και σήμερα θα σας πω 4 στρατηγικές επιβίωσης με τους συναισθηματικά ανώριμους γονείς σας. Ξέρω ότι είναι αρκετά στενάχωρο να ζεις με ένα γονέα που αισθάνεσαι ότι κυριαρχεί επάνω σου, σε χειραγωγεί, λέει πάρα πολλά πράγματα για τον εαυτό του την ώρα που προσπαθείς να του εξηγήσεις πώς νιώθεις. Θα πρέπει όμως να ξεκινήσουμε αυτό το βίντεο μιλώντας για το πώς μπορεί ένας άνθρωπος να καταλήξει να είναι συναισθηματικά ανώριμος άνθρωπος και φυσικά ανώριμος γονέας. Το βασικότερο είναι ότι και αυτός ο άνθρωπος μεγάλωσε, πολύ πιθανό να μεγάλωσε, σε ένα σπίτι που και οι δικοί του γονείς ήταν συναισθηματικά ανώριμοι. Οπότε έχει αναπτύξει ανασφαλή τύπο δεσμού, δηλαδή δεν μπορεί εύκολα να συνδεθεί με τους σημαντικούς άλλους ανθρώπους. Ένας άλλος λόγος είναι κάποιο σωματικό ή ψυχικό τραύμα που συνέβη στα πρώτα χρόνια της ζωής, μπορεί όμως να ευθύνονται και νευρολογικές ή ψυχιατρικές παθήσεις. Αν θέλουμε λοιπόν να κατηγορήσουμε κάποιον για αυτό που ζούμε σήμερα με τους γονείς μας, θα πρέπει να ανατρέξουμε πίσω στις προηγούμενες γενιές, να γνωρίσουμε την ιστορία της οικογένειάς μας, ώστε να καταλάβουμε τι έχει φταίξει πραγματικά για αυτό που ζούμε σήμερα. Θα πρέπει λοιπόν να σας πω ότι υπάρχει μία υπαρξιακή αγωνία, μία μοναξιά που ζουν τα παιδιά που μεγαλώνουν με αυτούς τους γονείς και για να μπορέσουν να έχουν ένα ρόλο μέσα σε αυτή την οικογένεια αναγκάζονται σε πολλές περιπτώσεις να γίνουν οι υποστηρικτές, οι γονείς των γονιών τους. Δημιουργούν ένα ψευδή εαυτό που οι δικές τους ανάγκες είναι αρκετά περιορισμένες για να μπορούν να ανταπεξέρχονται στις ανάγκες των γονιών τους. Έχετε ακούσει για το σύνδρομο του καλού παιδιού? Αν αντιλαμβάνεστε ότι ενδεχομένως έχετε παίξει αυτό το ρόλο στην παιδική σας ηλικία μέσα στην οικογένειά σας, είναι πολύ πιθανό να αναζητάτε έναν ανώριμο άνθρωπο για να γίνει ο σύντροφός σας και ενδεχομένως ο πατέρας ή η μητέρα των παιδιών σας. Και εδώ είναι που θα πρέπει να προσέξετε. Γιατί με αυτούς τους ανθρώπους έχετε συναναστραφεί πολλά χρόνια, έχετε προσαρμόσει τη συμπεριφορά σας σε αυτούς και σας είναι πιο εύκολο να τους αντιμετωπίσετε. Μετά τη σημερινή μας συνάντηση όμως, είναι πιθανό να έχει φτάσει η ώρα να συναντηθείτε με τον πραγματικό σας εαυτό, όχι αυτόν τον ψευδή, το καλό παιδί, με τον πραγματικό σας εαυτό, να τον αναπαραστήσετε και να του δώσετε δικαίωμα να υπάρχει. Ας δούμε λοιπόν ποιες στρατηγικές θα σας βοηθήσουν να σταθείτε με σεβασμό προς τα δικά σας συναισθήματα. Η πρώτη στρατηγική είναι να θέσετε με έναν υγιή τρόπο και με σεβασμό προς τους γονείς σας τα νέα σας όρια. Θα πάρετε το χρόνο σας να σκεφτείτε ποια είναι αυτά τα 2-3 όρια που παραβιάζουν συστηματικά οι γονείς σας γιατί έχετε δώσει απεριόριστη πρόσβαση ή την πήραν από μόνοι τους και τώρα σας είναι πολύ δύσκολο να την ανακτήσετε και θα προσπαθήσετε να θέσετε μία νέα περίφραξη γύρω από αυτά τα όρια. Θα πρέπει να προσέξετε να είναι δυναμική η επικοινωνία σας με σεβασμό και προς εσάς και προς τους γονείς σας. Η δεύτερη στρατηγική είναι να αντιμετωπίσετε όλους τους μηχανισμούς άμυνας που επιστρατεύουν όλα τα χρόνια οι γονείς σας. Όπως η άρνηση, δεν υπάρχει πρόβλημα, από πού και ως πού. Η προβολή, όλα τα αρνητικά έρχονται από τους άλλους, όχι από μας και ούτω καθεξής, είναι και άλλοι μηχανισμοί άμυνας. Θα πρέπει λοιπόν να αποφασίσετε ότι αυτά όντως υπάρχουν, αλλά αυτά δεν σας αφορούν. Όλο αυτό το αρνητικό που εισπράτεται από τη συναναστροφή με τους γονείς σας έχει να κάνει με εκείνους. Και αυτό μπορείτε να το δείτε όταν βρεθείτε σε ένα περιβάλλον που οι άνθρωποι δεν συμπεριφέρονται με αυτόν τον τρόπο. Θα διαπιστώσετε ότι δεν έχετε κανένα από αυτά τα συναισθήματα που έχουν προβληθεί επάνω σας. Είναι σημαντικό λοιπόν να το διαπιστώσετε και να αποφύγετε να διαχειρίζεστε όλον αυτόν τον αρνητισμό μέσω ανθυγιεινών συνηθιών, όπως είναι η κατάχρηση ουσιών, το περιστασιακό σεξ, η εμπλοκή με τυχερά παιχνίδια, η κατασπατάληση χρήματος σε ψώνια. Η τρίτη στρατηγική έχει να κάνει με την αντιμετώπιση της συναισθηματικής μοναξιάς.
Θα πρέπει να αποδεχτείτε ότι ο ιδανικός γονέας, αυτός που θα θέλατε να είχατε, αυτός που έχει ενσυναίσθηση, που νοιάζεται για σας αλτρουιστικά, που πραγματικά καταλαβαίνει, συναισθάνεται και σέβεται την ανάγκη σας, αυτός ο γονιός δεν υπάρχει. Υπάρχει αυτός που έχετε, ο οποίος έχει και κάποια καλά στοιχεία και ο οποίος σας έδωσε το καλύτερο από ό,τι είχε μέσα του. Δεν είχε κάτι άλλο να σας δώσει. Αυτό είχε και αυτό σας έδωσε. Εσείς που είστε όμως εδώ, έχετε τη δυνατότητα να πάρετε τη δική σας ευθύνη. Την ευθύνη που δεν πήρε ο γονιός σας, γιατί δεν μπορούσε, γιατί δεν ήξερε, γιατί δεν υπήρχε στην εποχή του αυτή η βοήθεια. Εσείς τώρα μπορείτε να την πάρετε. Και αυτή η βοήθεια λέγεται ψυχοθεραπεία. Εσείς έχετε τη δυνατότητα να κοιτάξετε τον εαυτό σας στον καθρέφτη και να αποφασίσετε ποιος θέλετε να είστε αύριο. Οι γονείς σας έδωσαν ζωή και αγάπη, αλλά μόνο από το είδος που γνώριζαν. Τιμήστε τους γι' αυτό, αλλά ήρθε η ώρα να σταματήσετε την αδικαιολόγητη πρόσβαση που τους δίνετε στα πάντα. Ο πιο σημαντικός τρόπος να το κάνετε αυτό είναι με το να καταλάβετε τον εαυτό σας και να πάρετε την ψυχολογική υποστήριξη που θα σας βοηθήσει να πατήσετε γερά στα δικά σας πόδια. Ξέρω ότι είναι πολύ δύσκολο. Αν είσαι 12 ετών και βλέπεις αυτό το βίντεο, να κάνεις πολλά πράγματα. Μπορείς όμως να αρχίσεις να σκέφτεσαι για σένα. Να ξεχωρίζεις τι είναι δικό σου και τι όχι. Δεν θα είσαι πάντα παιδί και είμαι σίγουρη ότι αν ζητήσεις από τους γονείς σου να σε πάνε σε ψυχολόγο ή σε παιδοψυχίατρο, δεν θα σου το αρνηθούν. Ακόμη και αν σου το αρνηθούν τον πρώτο καιρό, εάν επιμείνεις, τελικά θα σε πάνε. Μην το κάνεις όμως απειλώντας τους, ούτε να βάλεις τη ζωή σου σε κίνδυνο για να το αποφασίσουν να σε πάνε. Απλά ζήτησέ το με σοβαρότητα. Και εδώ ολοκληρώνεται και αυτό το βίντεο. Σας ευχαριστώ πολύ που μείνατε μέχρι το τέλος. Είμαι στη διάθεσή σας να απαντήσω στα σχόλιά σας, μπορείτε να μου γράψετε. Μπορείτε επίσης να με βρείτε στο Facebook, στο Instagram, στο LinkedIn. Σας ευχαριστώ που μείνατε μέχρι το τέλος. Εύχομαι καλή ζωή. Γεια χαρά!